Γεια σας, εγώ είμαι ξανά πάλι εδώ. Θα δείχνω και άλλο βίντεο. Λάδος και Βαλάκα. Αλήθεια, Λάδος και Βαλάκα. Κάνει μαλακίες, κάνει αυτά τα πράγματα. Τώρα καλά τα χείλω. Θέλω να πάω στο τρελά, γιατί πεινάω, το ξέρω, θέλω να πάω, θέλω να πάω, αυτό εδώ πέρα, το μαλάκα, θέλω να πάω, γιατί πεινάω, το δικαιούμαι, όποτε το ζητάω, το σπίτι σήμερα έχει γεμίσει να πάω, αλλά αφού να μου κάνω εγώ το κρέας αγαπάω, μην άσαι να πούνε, να πάω να χάσουνε, έχω δίαιτα δεν κάνω για δεν με ενδιαφέρουν όλα αυτά τα φίλια. Το μόνο που με νοιάζει φίλε είναι να έχω ζένιο. Κάντε like, subscribe.